Ευχαριστώ πολύ, Κωνσταντίνε. 30.000 ανασφάλιστα οχήματα κυκλοφορούν στους δρόμους της Κύπρου, ενώ αυξάνονται ανησυχητικά και οι οδικές συγκρούσεις ανασφάλισης των οχημάτων. Εκστρατεία ενημέρωση επί του θέματος ξεκίνησε σήμερα. Το ρεπορτάζ έχει ο Γιάννης Ξενοφόντος. Η οδήγηση ανασφάλιστων οχημάτων προσλαμβάνει ανησυχητικές διαστάσεις, καθώς 30.000 οχήματα κυκλοφορούν χωρίς ασφαλιστική κάλυψη στους κυπριακούς δρόμους, σύμφωνα με τα στοιχεία του Ταμείου Ασφαλιστών. Αν υπολογίσουμε ότι τα εγγεγραμμένα οχήματα αυτή τη στιγμή είναι 772.000, ένα στα 25 οχήματα που κυκλοφορούν στους κυπριακούς δρόμους είναι ανασφάλιστα. Τα στοιχεία δόθηκαν σε διάσκεψη τύπου που σηματοδότησε την έναρξη της εκστρατείας «Μην οδηγείς ανασφάλιστος». Πρόκειται για μια εμπεριστατωμένη παγκύπρια ενημερωτική εκστρατεία για τη σωστή και επιστημονική ενημέρωση του κοινού για τις συνέπειες οδήγησης ενός ανασφάλιστου οχήματος, που διοργανώνει ο μη κερδοσκοπικός οργανισμός Reaction Youth for the Prevention με τη στενή συνεργασία με το Τμήμα Τροχέας και το Ταμείο Ασφαλιστών υπό την αιγίδα του Υπουργείου Συγκοινωνιών και Έργων. Η εκστρατεία αυτή ξεκινά στις 14 Μαρτίου, σήμερα δηλαδή, και ολοκληρώνεται στις 31 Αυγούστου 2014, ενώ θα καλύψει όλες τις επαρχίες της Κύπρου. Την ίδια ώρα, οι οδικές συγκρούσεις με εμπλεκόμενα ανασφάλιστα οχήματα παρουσιάζουν αυξητική τάση, ενώ η ηλικιακή ομάδα κάτω των 25 ετών αποτελεί την ομάδα υψηλού κινδύνου, μιας και κατέχει το 32,1% στην πρόκληση οδικών συγκρούσεων με ανασφάλιστο όχημα. Σύμφωνα με τα ίδια στοιχεία, η Λεμεσός στην περίοδο 2008-2014 βρίσκεται στην κορυφή της κατανομής οδικών συγκρούσεων ανά επαρχία, με εμπλοκή ανασφάλιστου οχήματος με 39,1% και ακολουθεί η Λευκοσία με 38,5%. Κατά την τελευταία πενταετία έχουν συνολικά εντοπιστεί και καταγγελθεί από την αστυνομία 14.465 ανασφάλιστοι οδηγοί. Την εκστρατεία χαιρέτησαν εκπρόσωποι των Υπουργείων Συγκοινωνιών και Έργων και Υγείας.